Τα δεδομένα για τον κορονοϊό δεν είναι και τα πλέον ενθαρρυντικά, καθώς το 1 Αύγουστο το ένα αρνητικό ρεκόρ καταγράφεται μετά το άλλο. Παραλέξει σημασία το γεγονός ότι αυξάνεται σημαντικά και ο αριθμός των διασωληνωμένων, ενώ σχεδόν καθημερινά είναι ημερουσιωδή καταγράφει τουλάχιστον ένα νεκρό. Μάλιστα, σε τοπικό επίπεδο, μια συμπολίτησά μας 86 ετών έφυγε από τη ζωή μετά από μάχη που έδινε σε μονάδα εντατικής θεραπείας με τον κορονοϊό. Παράλληλα, πολλοί ειδικοί επισημαίνουν πως η έξαρση μπορεί να μην υπάρχει δυνατότητα να οριοθετηθεί, με τον Γκίκα Μαγιορκή να τονίζει πως ο αριθμός των 500 κρουσμάτων ημερησίως είναι κάτι το οποίο είναι πολύ πιθανό να συμβεί. Έχει ενδιαφέρον όμως να δούμε πως οι πολίτες της Κέρκυρας βλέπουν τις υγειονομικές εξελίξεις μιλώντας στην κάμερα του Στάλου. Πιστεύω ότι ατομικά ο καθένας, αν προσέξει όπως πρέπει και τηρούμε τις αποστάσεις και τους κανόνες, δεν κινδυνεύουμε. Αν πηγαίνουμε σε χώρους με πολύ κόσμο, σαφώς υπάρχει μεγαλύτερος κίνδυνος. Να κρατάμε τις αποστάσεις μας. Να τηρούμε τους κανόνες και να περιμένουμε το εμβόλιο. Από την εικόνα που έχετε δει πάντως και τοπικά, θεωρείτε ότι τα τηρούμε τα μέτρα? Όχι. Κοίτα, την αλήθεια, τα μαγαζιά προσέχουν, αλλά όχι τα private μαγαζιά. Κοίτα, για μένα καλύτερα να έχουμε όλα τα μαγαζιά άνοιχτα κανονικά. Γιατί πώς να μένουμε? Δεν είναι καλό για τα οικονομικά, για την Ελλάδα, για την Κέρκυρα. Όχι, αλλά αν οι άνθρωποι που έπρεπε να κάτσουν σε καραντίνα καθόντουσαν, ήταν πολύ καλύτερα τα πράγματα. Άρα θεωρώ ότι η βασική αιτία είναι η τήρηση των μέτρων, δηλαδή δεν τηρούσαμε τόσο τα μέτρα όσο έπρεπε. Νομίζω. Και πιστεύω ότι αυτή η πορεία μπορεί να κοπεί ή θα συνεχίσουμε για καιρό να ταλαιπωρούμαστε? Δεν ξέρω. Λογικά θα ταλαιπωρούμαστε για λίγο ακόμα. Αν τηρούμε τα μέτρα, πιστεύω ότι κάτι μπορεί να γίνει. Τώρα δεν ξέρω, θα δούμε από Σεπτέμβριο. Σε 100% δεν τηρούνται τα μέτρα. Εντάξει, προσπαθούμε όλοι. Μπορεί να ξεχάσουμε και καμιά φορά λίγο τη μάσκα. Εντάξει, το παλεύουμε. Να δούμε. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Ό,τι βλέπω εδώ στην Κέρκυρα, όλοι στα μαγαζιά μέσα φοράνε μάσκες. Πλένουν τα χέρια τους συχνά. Αυτό. Πρέπει να προσέχουμε όλοι. Η κατάσταση δεν είναι ανησυχητική. Προσέχαμε όταν έπρεπε. Πιστεύω ότι θα πάμε καλά. Ότι οφείλεται λιγάκι στον τουρισμό, στο άνοιγμα των συνόρων. Από εκεί και πέρα πιστεύω τώρα τον επόμενο μήνα που θα έχουμε μείωση τουρισμού στην Ελλάδα θα έχουμε και καλύτερα αποτελέσματα, λιγότερα κρούσματα. Θα ανατραπεί πιστεύω, με τη μείωση του τουρισμού θα ανατραπεί και θα πέσουν τα κρούσματα. Θεωρώ ότι θα πέσουν.